Γειτονιάς με έντονο προσφυγικό στοιχείο έκαναν μια ταινία διάρκειας 17 λεπτών αφιερωμένη στο προσφυγικό ζήτημα. Οι νεαροί δημιουργοί της ταινίας ήταν προσκεκλημένοι της ΕΡΤ και μίλησαν για την εμπειρία της παραγωγής του ντοκιμαντέρ. Με την αποχώρηση των ελληνικών πληθυσμών από την Ανατολική Θράκη, τη Μικρά Ασία και την Κωνσταντινούπολη, εκτιμάται ότι έφτασε στην Ελλάδα συνολικά 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες κάτω από άθλιες συνθήκες. Αυτή η ταινία, αφιερωμένη στους πρόσφυγες της Κεσαριανής, είναι αποτέλεσμα συστηματικής δουλειάς 5 μαθητών του πρώτου γυμνασίου Κεσαριανής. Οι μαθητές έκαναν έρευνα στις γνωστές προσφυγικές γειτονιές της Κεσαριανής και έφτιαξαν μια εργασία ντοκιμαντέρ που προκαλεί αίσθηση, ειδικά στις μέρες μας που είναι σε εξέλιξη η μεγαλύτερη προσφυγική κρίση των τελευταίων ετών. Εμείς σε ένα δωμάτιο ήμασταν 4 άτομα. Εμείς. Και οι μεγάλες οικογένειες τα ίδια κάναν και οι μεγάλες οικογένειες. Σε ένα δωμάτιο ήμασταν 4 άτομα, 5 άτομα. Οι μαθητές είχαν στη διάθεσή τους μόνο 3 μήνες. Εργάστηκαν συντονισμένα. Συγκέντρωσαν υλικό και φωτογραφίες. Πήραν συνεντεύξεις από τους κατοίκους. Έκαναν μόνοι τους σκηνοθεσία και μοντάζ. Με προσπάθεια, θέληση και πείσμα τα καταφέραμε. Η Φένια έκανε μεγάλο κομμάτι των ηχογραφήσεων από πίσω. Ο Παναγιώτης βοήθησε κυρίως φωτογραφίες. Και εγώ έκανα το μοντάζ. Και κυρίως βοήθησε στη σκηνοθεσία της ταινίας. Η εργασία έγινε στο πλαίσιο του μαθήματος τοπικής ιστορίας. Εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανη για τα παιδιά αυτά, όχι μόνο για αυτά, αλλά και για τα υπόλοιπα, γιατί η τοπική ιστορία είναι ένα project που έγινε για ένα τρίμηνο σε 2 τμήματα. Και όλοι οι μαθητές αναλάβανε κάποιες εργασίες, απλά τα συγκεκριμένα παιδιά κάνανε αυτή την ταινία. Η ταινία διάρκειας 17 λεπτών θα είναι διαθέσιμη στην ιστοσελίδα του πρώτου γυμνασίου Κεσαριανής για όποιον ενδιαφέρεται να τη δει. Γυρίζουμε σελίδα. Στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης θα πάμε τώρα. Μία εβδομάδα